Και πάλι μαζί, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, σας χαιρετώ και σήμερα θα φτιάξουμε σουντζουκάκια. Έχω πάρει 1,5 κιλό χοιρινό γκυμά, είναι διπλοπερασμένος. Μπορείτε να βάλετε βοδινό με χοιρινό, μπορεί να βάλετε μόνο βοδινό, μπορεί να βάλετε μόνο χοιρινό. 3 φέτες ψωμί, είναι προζυμένο, παγιάτικο ψωμί, μέσα σε μισό φλιντζάνι ξηρό κόκκινο κρασί. 3 αυγά, μισό φλιντζάνι γάλα 100 ml περίπου. Μάλιστα. Ο μαϊτανός, έναν μπολ έτσι γεμάτο, όσο θέλουμε βάζουμε τούτο, ναι, όσο θέλουμε βάλουμε. Ναι. Είναι το πιπέρι μου, Ναι. το αλάτι μου, η αρτισά, Πώς τη λέμε, το κίμινο. Εδώ είναι 6 σκελίδες σκόρδου μαζί με 6 λιωμένες στο πλεντεράκι, μαζί με 6 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο. Και θα βάλω και 3 κουταλιές ρήμαν από αναρρή μυζήθραν αλατισμένη. Εγώ έχω τρίψει παραπάνω γιατί να κάνω τζαλά. Θα χρειαστούμε και λίγο αλευράκι. Θα τους αλευρώσουμε και μετά θα τους βάλουμε στο φούρνο. Και πιπεράκι. Ένας δυο πινελιές. Και αρχίζουμε. 2 ώρες προηγουμένως. Εντάξει. Μου σκεμμένο μέσα στο κρασί. Τώρα το κάμα ψίχουλα. Θα το ρίξω μέσα στο... Τώρα να σας διοχίσω, να βλέπεις. Να το ρίξω μέσα, μυρίζει το κρασί ωραία. Θα βάλω τα αυγά μαζί με το ασπράδι. Θα βάλω όλα ένα μαζί, τα 100 ml από το γάλα, φρέσκο γάλα. Θα βάλω το μαϊτανό μου, το μαϊτανό. Θα βάλω το σκόρδο, μα αφού είναι τούτο, οι 6 σκελίδες σκόρδων, πρέπει να βάλουμε, αφού είναι τούτα να το πω, δεν πειράζει. Αφού έτσι, είναι ο σκόρδος τα σουντζουκάκια. Με το ελαιόλαδο. Με το ελαιόλαδο, λιωμένα σε πλεντεράκι. Ναι. Θα βάλω 3 κουταλιές. Αναρρή, αλατισμένη, ναι, είναι εδώ. Μπαίνει και τούτη. Το πιπέρι μου, το φρεσκοτριμμένο, θέλει πιπέρι. Θα βάλουμε μπολικό. Διότι τούτα είναι πικαντικά. Τρέχει, ναι. Τρέχει. Φαίνεται. Ναι, βλέπω που πέφτει. Φαίνεται. Και το κίμινο. Θα βάλω μια κουταλιά κίμινο. Και μια κουταλιά αλάτι. Γεμάτη κουταλιά. Και θα τα ανακατώσουμε όλα μαζί. Όχι, αρχίσαν τα αρώματα. Να κάνεις καλό ανακατώμα τώρα όμως. Ναι, βέβαια, Μιχάλη μου, να αναμειχτούσει. Το ψωμί που βάλαμε μέσα θα τα κάνει αφράτα. Εμπόλικα, διότι θα τα έχουμε σε τραπέζι και θα είμαστε πολύ να ζυμωθούν, να αναμειχτούν καλά. Και θα τα αφήσω καμιά ώρα μέσα στο ψυγείο, παρόλο που κρυάδα. Συνεχίζει να ανακατεύεις. Πρέπει να ανακατευτούν καλά. Ωραία. Να τα πλάσουμε έτσι. Όπως το σκεφτείς. Θα τα ζυμώσεις, θα τα σκεπάσεις με πλαστική μεμβράνη. Θα τα βάλω στο ψυγείο για καμιά ώρα. Στο ψυγείο 1-2 ώρες. Να πάρουν τα αρώματα τους και μετά θα τα πλάσουμε και θα τα ψήσουμε. Ωραία. Στο φούρνο. Εντάξει, αφήνωσε λοιπόν. Ωραία. Αγαπημένοι μου φίλοι, έχω ανάψει το φούρνο στους 180 βαθμούς στον αέρα, διότι θα τα ψήσω στο φούρνο. Δεν τα τηγανίζω. Προτιμώ έτσι. Και έχω βγάλει το μείγμα μου από το ψυγείο, το άφησα 2 ώρες περίπου. Έχει πάρει τα αρώματα. Όχι, μου σκομυρίζει ο σκόρδος μέσα. Κίμινο. Βάλαμε τα σουντζουκάκια, είναι το κίμινο και ο σκόρδος. Διαφορετικά κάνεις άλλα πράγματα. Έτσι είναι. Κάνεις μπιφτέκια, κάνεις... Ακριβώς. Δεν βάλεις κρεμμύδι. Τα ανακατεύουμε. Έτσι είναι αυτό. Τα ανακατεύουμε καλά. Ξανά. Πάντως το άρωμα, εμένα επειδή μου αρέσει ο σκόρδος, πρώτα θα τα πλάσω όλα. Γίνονται όσο μέγεθος θέλουμε να κάνουμε. Μπορούμε να τα κάνουμε και πιο μικρά, πιο μεγάλα. Τόσα περίπου είναι καλά. Μάλιστα. Θα γεμώσω το ταψί μου. Αν είχα έναν τζαλεύρωνε μου τα, αλλά να τα κανονίσω. Δεν ξέρω, Λίζα, να σου τα λευρώσω. Πρώτα τα κάνω όλα και μετά τα αλευρώνω. Να ψηθούν ομοιόμορφα. Όμως δεν μπορεί να τζιζίτσω μες στο αλεύρι. Θα τα κάνουμε κανονικά τους πλάθεις όλους και μετά τους αλευρώνω έναν. Μπαίνεις στη διαδικασία να τους αλευρώσεις. Ναι. Ωραία. Εντάξει, τέλειως τους και να έρθω να τους δείξουμε που τους αλευρώνεις.
Και μετά να μπουν στο φούρνο, στο φούρνο, να ψηθούν. Δεν τους βαριψύνω, διότι θα ψηθούν και μέσα στη σάλτσα τους. Άμα βαριψηθούν, κάνουν κρούστα και είναι ωραίοι. Γι' αυτό μου εγώ, επειδή ήξερα ότι τους τρώμε μες στη σάλτσα. Μες στη σάλτσα. Λαλό, δεν ώσε να τα ψήσεις στο φούρνο. Όχι, πάντα στο φούρνο που τους κάνω. Προτιμώ παρά τη γανίτα. Τους αλευρώνουμε έναν. Άρα έπλασες τους πρώτα όλους Ναι, και μετά τους αλευρώνω. και τώρα έναν τους αλευρώνεις. Η συνταγή που έχω είναι για 1 κιλό, αλλά 1 κιλό κύμα. κιμά. Όμως σήμερα έχω κάνει 1,5 κιλό. Επί 1,5 όλα τα υλικά. Ναι. Διότι το τραπέζι μας είναι μεγάλο και έτσι δεν θα μας φτάσει το 1 κιλό και πάντα τους αρέσουν. Ναι. Όλοι τρώμε τα Με έναν ωραίο σουζουκάκια. ριζάκι ή με ένα μπουρέ είναι απίθανα. Εγώ τα συνδυάζω ναι. παραπάνω με μπουρέ. Ναι. Και με ρύζι είναι ωραία. Ναι. Και με μακαρόνια είναι ωραία. Θα βάλω και τα δύο ταψιά μου στο φούρνο, τούτο είναι πιο βαθύ από το άλλο. Και θα τα παρακολουθούμε φυσικά. Ωραία. Μια Και χαρά. αρχίζουμε. Και συνεχίζουμε με τη σάλτσα μας. Τα υλικά μου για τη σάλτσα είναι ελαιόλαδο, πάντα ελαιόλαδο, 100 Πόσο? ml. 100 100 ml είναι μισό ποτήρι. Ποτήρι. 100 ml κόκκινο ξηρό κρασί. Ναι. Είναι 500 γραμμάρια, είναι χυμός εμπαχύρευστος τούτος, ντομάτας. Θα βάλω και 2 κουταλιές πάστα ντομάτας, 1 κουταλάκι αλάτι, 1 κουταλάκι του τσαγιού ζάχαρη, είναι τα δαφνόφυλλα μου και εδώ είναι η αρτισιά, το κίμινο. Θα χρειαστώ 1,5 ποτήρι νερό, Περίπου. κρύο, περίπου, και αρχίζομαι. Θα βάλω το ελαιόλαδο μου να ζεσταθεί λίγο. Θα βάλουμε τη σάλτσα. Έφυγα το από τη φλόγα, αλλά να το βάλω πίσω. Άρα ζέστανες λίγο το Το ελαιόλαδο ελαιόλαδο. και τώρα θα ετοιμάσεις τη σάλτσα εκτός φωτιάς. Ναι, εύκολα το εκτός της φωτιάς. Έτσι σε καλύτερα, Να έχω, νιώθεις ναι, πιο... ακριβώς, να μην μου καίει. Τώρα βάζεις 2 2 κουταλιές πάστα. πάστα. Μετά να κατέβεις λίγο. Μου. Θα βάλω το κρασάκι μου. Μάλιστα. Και μισό ποτήρι κρασί. Ποτήρι κρασί. Οπότε Θα βάλω. μπορεί να πάρεις λιγότερο νερό τώρα. Εντάξει, να δούμε τώρα. Βάλουμε το ποτηράκι μας. Ένα ποτήρι. Ένα ποτηράκι είναι ένα που θέλουμε. Ένα που θέλουμε. Τώρα να ανακατευτεί. Και άλλες ακόμα λίγο. Ναι, ναι. Διότι να τα καλύψει κιόλας. Να ψω τη φλόγα μου. Άμα βάλετε κρασί μέσα, μα είναι, δεν μπορώ να σας πω τι ωραία που γίνεται η σάλτσα. Είναι ζάχαρη, Βάλεις τη ζάχαρη. τα δαφνοφύλλα μου, το αλατάκι μου Ναι. και η Αρτισιά, τα πως τη λέμε κείμενο. Το ανακατεύουμε. Να την έχουμε έτοιμη. Μόλις τελειώσουν τα σουτζουκάκια μας και ψηθούν από εκεί, θα τους τη ρίξω από πάνω και θα το βάλω στο φούρνο. Ακόμα θέλει να... σου διαμυρωθιά. Εγώ θα προσθέσω και λίγο πιπέρι. Θα τα κάνεις πολλά πικαντικά. Δεν πειράζει, είναι ωραία. Επειδή είναι κρύο σήμερα, σου θύμισε το Ναι πιπέρι. ρε παιδί μου, είδες κάθε εποχή, είναι τέλος σου φέρνει... Αρέσκω μου το χειμώνα, είναι κολοκυθό σου πάμε το Οπότε- πιπέρι, το κάρι, αφού έρχονται σου χωρίς να το θέλεις. Οπότε στα υλικά σου Βάλουμε και θα πούμε πιπεράκι. και λίγο πιπέρι Πιπεράκι, ναι. Το εδώ. και θα την περιμένουμε τώρα να πώς θα καταλάβουμε ότι τέλειωσε εδώ. Να αρκέψει να Κάνει κοχλάζει. κοχλάζει. Ναι, ναι. Θα δεις τα σουζουκάκια τώρα. Πάμε καλά. Θα τους αλλάξεις θέση. Ναι. Κάτσε καλά. Κάτσε λίγο. Ναι. Δεν θέλω να βαρύψηθούν, διότι άμα βαρύψηθούν γίνονται σφιχτά. Θα τελειώνουμε τη φλόγα, να πήρε το Τη βράση της. στη βράση της. Να καταστηθεί λίγο, διότι είναι να ψηθεί και μέσα στα σουτζουκάκια. Να βάλω ακόμα ένα σκορδάκι, το χτύπησα λίγο και θα το βάλω μέσα και αφαιρούμε το. Απλώς να πάρει μια μυρωδιά.
άμα δεν το θέλουμε, Όποιος δεν θέλει να μην βάλει. να μην βάλει. Η Λίζα και εμείς επειδή Τρώμε τα μας αρέσει. σκόρδα και τα παιδιά μας τρώμε τα σκόρδα. Θα προσθέσω ακόμα λίγο νερό. Σκορδάκι πάει και ορκέται. Εδώ. Χαίρεσαι που το βλέπεις, α. Θα βγάλω να τα γυρίσω. Θα βγάλεις να τα γυρίσεις με την ησυχία σου. Ήδη εσφίξα σύντομα με το αλεύρι. Είδες τα ωραία που γίνανε, είναι ευκαλά σε ζουμιά. Μα είναι η δεύτερη φορά που το γύρισες. Δεν πειράζει. Ποιον, τούτο. Ναι, ναι. Αν και που γύρισα. Ναι. Εντάξει. Άντε, να κοτσινίσουν άλλο λίγο και να τα κάνουν. Σε τελειώνουν. Ναι. Αφού να ψηθούν και μες στην ντομάτα τους μες στο φούρνο. Δεν έχει θέμα να μην ψηθούν. Άμα τα βαρυψίσεις γίνονται σκληρά. Να γυρίσεις και τα άλλα. Ναι. Αχ, Παναγία μου. Είναι μια απόλαυση. Δεσπάσαση. Τι ωραία. Να μην ξανά. Το 5-6 λεπτά και να τα βγάλουμε. Η σάλτσα είναι που γίνεται από ποτσί, αλλά είναι έτοιμη σβήστη. Θα την ανακατώσω λίγο ακόμα. Ωραία, έζησα τη. Ευχαριστώ σε αγάπη μου για η βοήθεια. Μα αφού να φάω κι εγώ. Όποιος τρώει, πρέπει να βοηθά. Όλοι στο φαΐ, όλοι στη δουλειά. Είναι βασικός κανόνας. Στην οικογένεια όλοι παίρνουν, όλοι δίνουν. Το κατά δύναμη φυσικά. Άφησε τα περίπου 20-25 λεπτά να τα βγάλουμε, διότι αν παρεψηθούν δεν θα είναι μάνακα. Και θα τα μεταφέρεις τώρα. Στη γάστρα μου, στο ταψί. Ούτω. Βάζω το μέσα στο ταψί. Μην φοβηθείτε, το χρώμα τους είναι έτσι. Τι να με φοβηθούν. Διότι το χρώμα θα το Α, το ότι δεν είναι τελείως ψημένα. Ναι. Δεν πειράζει, θα ψηθούν μες στη σάλτσα τώρα. Απλώς δεν είναι κοκκινισμένα. Πρώτα η τηγάνιζα τα ξεροψύνονται, μου άρεσε. Ενώ έτσι και με το αλευράκι που τους έβαλα, με Κράτησαν το σχήμα τους. Ακριβώς το σχήμα τους, είναι απίθανα. Να τα δοκιμάσουν, να τα κάνουν με τη συνταγή τη δική μου και περιμένω τα σχόλιά τους. Έχει χρόνια που τα κάνω, έχει πάνω από 30 χρόνια που κάνω τα σουντζουκάκια. Που τα απολαμβάνουν. Διότι και το φαΐ είναι μια απόλαυση. Δεν θα μας φάει το φαΐ, αλλά πρέπει να τρώμε και ωραία πράγματα. Και ποικιλία. Ποικιλία. Γιατί ο οργανισμός Βέβαια. θέλει ποικιλία για να Και δουλεύει τα σωστά. όσπρια μας, εμείς απολαμβάνουμε τα αν είναι καλοψημένα. Και η σαλάτα δεν λείπει από το τραπέζι. Βέβαια. Τα φρέσκα χόρτα. Να μπει η σάλτσα. Δεις. Φίλες και φίλοι, έχω γευτεί τη σάλτσα μου. Αλλά Θέλει ακόμα λίγο θα αλατάκι. βάλω ακόμα λίγο λαδάκι. Και θα βάλεις ακόμα λίγο πιπέρι. Εσείς, δεν θέλετε, μην βάζετε. Εγώ θα βάλω. Άτι. Και ώρα καλή και ώρα χρυσή. Και πάει πίσω στο φούρνο τώρα. Πάμε τα έτσι. Ναι. Έτσι, οχ. Θα τα βάλεις σκεπασμένα. Όχι, ναι, βέβαια. Σκεπασμένα είναι να μου ξεραθούν ύστερα, έτσι. Α, όμορφα. μπράβο. Βάζεις τη χάρα στη μέση. Αυτό είναι η μέση. Να το τάψουμε σήμερα αυτό. Και μπαίνει. Να τα φύγουμε Περίπου. περίπου έναν 20 λεπτό να μείνουσει. Έχουν περάσει 25 λεπτά μου τα βάλα. Ξαναείδα τα ακόμα μια μαθιά. Τώρα να δω με τα αρώματα. Τι ωραία. Ανυπομονώ. Θα τα βάλω και 5-6 λεπτά σε σκέπαστα προς το τέλος. Για να δεις σάλτσα καλύτερα. Τέλεια. Πολύ ωραία. Λοιπόν, Η σάλτσα μετά έδεσε. από 5-6 λεπτά ασκέπαστα στο φούρνο, έχει δέσει και η σάλτσα Όμορφη και ωραία. και μοσχομυρίζουν, είναι έτοιμα για φάγωμα. Εμείς θα τα γευτούμε παντός, Με ένα μπουράι. αλλά Τι ωραία που είναι. οι υπόλοιποι θα περιμένουν. Σουζουκάκια εξαιρετικά 3α από την Ελίζα. Μοσχομυρίζουν φίλοι μας, κάντε τα και δεν θα μετανιώσετε. Στο φούρνο. Περιμένουμε τα σχόλιά σας. Σουζουκάκια από την Ελίζα με Χατζημάικ. Και με πολύ αγάπη. Με πολύ αγάπη βέβαια. Για όλους εσάς που μας παρακολουθείτε. Σουζουκάκι από την Ελίζα με αγάπη. Για όλους εμάς. Και ωραίο μπουρέ. Βέβαια.
Ριζάκι, μπουρέ, μακαρόνια. Φίλες και φίλοι μου, αυτή είναι η ζαλατίνα μας. Έχει γίνει εξαιρετική, έχει πήξει, δεν πέφτει. Πέστε τι. Σήμερα θα κάνουμε σουτζουκάκια. Έμεινα πάνω στη ζαλατίνα, γιατί ήρθε πολλά επιτυχία πράγματι. Ο γιος ο μεγάλος, του τηλεφώνησα και πήρε σπίτι του. Θα την βάλουμε στο ψυγείο να μην είναι κρατώ, γιατί είναι και παγωμένη. Και του λέω, Αντώνη, την δοκίμασες? Είναι απίθανη, λαλή μου, αλλά έχει ένα πρόβλημα. Τι πρόβλημα, λέω του έχει? Είναι λίγη. Δεν πειράζει, λαλό του, θα κάνουμε τσάλι. Τι είναι δοκίμασες τι? Να δω αν έφυξε. Να δω. Έτσι, θα Γιατί βγάλω. στην είναι μπροστά να δω. Όλα επίξασή. Ωραία. Βέτη ωραία Μιχαλή. Ωραία. Κρεατάκια της, έτη Αυτό και την το κλειστή. ελαφρό λίπος που είναι από πάνω, Είναι για την τη συντήρηση προστατεύει του. και την ώρα που θα τη φάμε, όποιος θέλει δεν το τρώει. Δε. Ναι. Ωραία. Η φετινή μου βασιλόπιτα του 2020 είναι ακριβώς η ίδια συνταγή με την περσινή βασιλόπιτα που δείχνουμε σε βίντεο, απλώς έχω προσθέσει 4-5 κουταλιές τριμμένη καρύδα. Είναι εξαιρετική οι φίλοι μας. Θα μπορούν λοιπόν οι φίλοι και οι φίλες να δουν το βίντεο που έχουμε για τη βασιλόπιτα Απλώς και να προσθέσουν 4-5 κουταλιές τριμμένη καρύδα.